Με τη δύναμη του Ρα παρουσιάζουμε για τη δική σας τέρψη ένα εξωτικό θέαμα από μακρινές χώρες. Σας προσφέρουμε ένα εύθραυστο λουλούδι της ερήμου. Ας δούμε το λουλούδι της ερήμου. Ή μάλλον κόμπρα της ερήμου. Δεν είσαι γητευτής παιδιών, έτσι? Γι' αυτό λοιπόν σου τη χαρίζω. Όχι, όχι, πολύ γενναιόδωρο, Δεν αλλά... θα με χαρίσει κανείς πουθενά. Και ειδικά σε ένα κακομαθημένο πριγκιπόπουλο. Θα την αφήσεις να σου μιλάει έτσι? Δείξε το σεβασμό που αρμόζει σε ένα πρίγκιπα της Αιγύπτου. Μα σου δείχνω όσο σεβασμό αξίζεις. Κανέναν! Όχι, στάσου! Ακίνητη! Λύσε το σκηνή! Απαιτώ να μ' αφήσετε ελεύθερη! Ακίνητη! Άφησέ με! Όπως θέλεις. Εσείς, στεγνώστε τη και πάρτε τη στα δωμάτια του πρίγκιπα Μωυσή. Αν δεν έχεις αντίρρηση, πατέρα, η πρώτη πράξη ως αντιβασιλέας είναι να απονείμω στο Μωυσή το αξίωμα του βασιλικού αρχιτέκτονα.